Καλησπέρα. Βρισκόμαστε στον αρχαιολογικό χώρο του Ασκηταριού, στην περιοχή της Ραφίνας, 2 χιλιόμετρα νότια της Ραφίνας περίπου. Το ακροτήρι αυτό είναι ακριβώς δίπλα στη θάλασσα, με αυτή την υπέροχη θέα που βλέπετε. Ο οικισμός, συγγνώμη, είναι δίπλα ακριβώς στη θάλασσα, πάνω στο ακροτήρι. Απλώνεται μέχρι και την Εύβοια. Βρισκόμαστε περίπου στο ύψος νότια της Εύβοιας, στην περιοχή της Καρίστου περίπου. Και από εδώ φαίνεται η Πεντέλη, φαίνεται το υπόλοιπο κομμάτι της Αττικής. Ο οικισμός αυτός τοποθετείται στην προϊστορική περίοδο και συγκεκριμένα στην πρωτοελλαδική περίοδο. Η πρωτοελλαδική περίοδος είναι η περίοδος που ακολουθεί την Νεολιθική και αναφερόμαστε περίπου στην 4η και μέσα μέχρι μέσα 3η σελίδα, δηλαδή κατά μέσο όρο από το 3000 ας πούμε 600 μέχρι το 2600, είναι περίπου 1000 χρόνια. Ο οικισμός λοιπόν αυτός αναπτύχθηκε κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Δεν έχουμε σαφή οικοδομικά λείψανα από όλη την περίοδο αυτή. Η περίοδος η πρωτοελλαδική, όπως και όλες οι περίοδοι της προϊστορίας, χωρίζονται σε επιμέρους περιόδους, οι οποίες αναφέρονται ως 1, 2, 3 συνήθως. Στην περίπτωση αυτή δηλαδή έχουμε την πρωτοελλαδική 1, την πρωτοελλαδική 2 και την πρωτοελλαδική 3 και έχουν ονομαστεί έτσι από διάφορα χαρακτηριστικά που έχουν εντοπιστεί κατά καιρούς από αρχαιολόγους ανά τα χρόνια μέσα από τις ανασκαφές και έχουν έτσι καθοριστεί αυτές οι φάσεις. Στην περίπτωση αυτή λοιπόν έχουμε έναν οικισμό ο οποίος καλύπτει και τις τρεις αυτές περιόδους, με πιο εμφανή λείψανα από την τρίτη περίοδο, την πρωτοελλαδική 3, κατά την οποία έχουν ανασκαφεί πολλά οικίματα, αλλά όπως αναφέρει και ο Δημήτριος Θεοχάρης που είχε κάνει την ανασκαφή τη δεκαετία του 50, και τμήματα του οχυρωματικού περιβόλου που ασφάλιζε την Ακρόπολη από την βόρειο-δυτική πλευρά, αυτή είναι εδώ δηλαδή που φαίνεται τώρα στην εικόνα μας, που είναι και η μοναδική ευπρόσβλητη περιοχή, αφού συνδέεται με την Ξηρά και την υπόλοιπη Ραφίνα και τα ενδότερα της περιοχής. Αντίθετα, η περιοχή εδώ είναι φυσικά οχυρή, όπως μπορούμε να δούμε, είναι απρόσβλητη και όχι μόνο είναι απρόσβλητη, αλλά έχει και τέτοια θέα που ασκεί πραγματικό έλεγχο σε οποιοδήποτε καράβι εκείνη την περίοδο, οποιοδήποτε πλεούμενο θα μπορούσε να κατευθύνεται προς την περιοχή αυτή. Την εποχή που ανεσκάφη ο οικισμός αυτός ήταν το πρώτο αξιόλογο λείψανο της περίοδου αυτής της πρωτοελλαδικής και συγκεκριμένα ήταν το πρώτο αξιόλογο λείψανο πρωτοελλαδικής οχύρωσης επί στερεάς Ελλάδας. Έχει βρεθεί τμήμα του, όπως έχουν βρεθεί, όπως είπαμε, και πολλά οικίματα, ενώ ο Θεοχάρης αναφέρει ότι εκτός από οικίματα εδώ συναντάμε σε ένα κτίριο και μια προδρομική μορφή του μεγάρου, αυτού του μεγάρου που ξέρουμε από τα Μικηναϊκά ανάκτορα, που έχει μια πολύ συγκεκριμένη τριμερή μορφή με πρόδομο, δόμο και αίθουσα. Εδώ δηλαδή αναφέρει ο Θεοχάρης ότι παρατηρούμε μια πρώτη μορφή, πολύ αρχική μορφή αυτού του τύπου κτηρίου.
Επίσης αναφέρονται άλλα στοιχεία μέσα στα κτίρια, στα οικήματα, όπως εστίες, λιθόστρωτα δάπεδα, βοηθητικοί χώροι, μικρότερα δωμάτια, ενώ κατά την νοτιοδυτική πλευρά αναφέρεται ότι έχει αποκαλυφθεί τμήμα πεταλόσχημου κτίσματος και δυτικά της Ακρόπολης ένα λάξευμα θεμελίων αψιδωτής καλύβας που περιείχε εστία και επίσης πολλά θράσματα από αγγεία της περίοδου. Είναι γενικά ένας πολύ σημαντικός οικισμός. Είναι από τους πιο εμφανείς και περίβλεπτους οικισμούς της πρωτοελλαδικής περίοδου. Είναι ένα πραγματικά πολύ σημαντικό παράδειγμα πρωτοελλαδικού οικισμού, κυρίως για την Αττική αλλά και για την Ελλάδα, για την υπόλοιπη Ελλάδα. Το βίντεο αυτό γίνεται για να τονίσω κάτι, να σημειώσω τις παρατηρήσεις μου, καθώς είναι η πρώτη φορά που επισκέπτομαι αυτόν τον οικισμό εδώ. Εγώ είμαι αρχαιολόγος και έχω τελευταία αυτή τη συνήθεια, αυτό το εξασκώ αυτή τη δραστηριότητα, ας πούμε, να επισκέπτομαι χώρους, αρχαιολογικούς χώρους της Αττικής, οι οποίοι είναι σχετικά άγνωστοι ή έως και πολύ άγνωστοι στο ευρύ κοινό. Αυτό λοιπόν που θέλω να σημειώσω σε αυτό το βίντεο και το οποίο ελπίζω να το δει κόσμος, ελπίζω να βγει κάτι από αυτό, αυτό που θα τονίσω είναι η εγκατάλειψη του χώρου. Όπως ήδη μπορείτε να δείτε κι εσείς, είναι εμφανές ότι αυτή τη στιγμή βρίσκομαι μόνος μου εδώ. Δεν υπάρχει ούτε μία πινακίδα από την αρχαιολογική υπηρεσία που να διευκρινίζει τα βασικά για αυτό το χώρο, που να εισάγει τον επισκέπτη στο χώρο, που να αποτελεί μια περίληψη του τι βλέπουμε εδώ, τι υπάρχει εδώ, ποια είναι η σημασία του χώρου, έστω περιληπτικά. Βλέπω πολλά πράγματα τα οποία δεν μπορώ να καταλάβω για ποιον λόγο υπάρχουν εδώ. Αυτό είναι ένα από τα οικήματα που έχουν βρεθεί. Δεν μπορούμε να πούμε με σαφήνεια ποιο οικήμα είναι αυτό. Ενώ δίπλα έχουμε μια τσιμεντένια είσοδο προς μια κρυπτή, προς ένα καταφύγιο είναι. Εσωτερικά φαίνεται να έχει κάποιους λίθους, κάποια σαν κατάλοιπα που να έχουν κρυφτεί από εδώ κάτω. Δεν μπορώ να μπω αυτή τη στιγμή, είναι πολύ σκοτεινά, για να σας δείξω ακριβώς τι φαίνεται. Όλη αυτή η κατασκευή εδώ μπορούμε να υποθέσουμε ίσως τι είναι, δεν μπορούμε να κατανοήσουμε τι βλέπουμε. Ενώ από εδώ, συγγνώμη για τη φασαρία, αλλά περνάνε και αεροπλάνα από πάνω, γιατί είμαστε κοντά στα Σπάτα. Εδώ βλέπουμε άλλο οίκημα. Ίσως είναι το πεταλόσχημο οίκημα στο οποίο αναφέρεται ο Θεοχάρης, όπου και εδώ έχει πέσει τσιμέντο και πολύ τσιμέντο. Ενώ από εδώ έχουμε ένα ακόμα οίκημα, στο οποίο βλέπουμε επίσης προσθήκες τσιμεντένιες άγνωστης αιτιολογίας, άγνωστης χρήσης. Γενικά είναι ένας χώρος, όπως μπορείτε να δείτε, θαυμάσιος. Είναι ένας χώρος πραγματικά εκπληκτικός και είναι εντυπωσιακότατος. Η πρόσβαση σίγουρα δεν είναι πάρα πολύ εύκολη. Έχει περπάτημα, έχει ανάβαση, πεζοπορία από δύσκολο μονοπάτι. Υπάρχει ωστόσο μονοπάτι, αλλά δεν είναι απροσπέλαστο.
Είναι μια θέση η οποία θα μπορούσε να έχει αναδειχθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό, έτσι ώστε να υπάρχει μια επιθυμία και ένα νόημα για κάποιον επισκέπτη, είτε ξένο να έρθει να θαυμάσει τα αρχαία του τόπου. Υπάρχει μια πινακίδα της αρχαιολογικής υπηρεσίας στην Αθήνα μέσα, κοντά στην πλατεία, η οποία δείχνει προς μια κατεύθυνση και λέει προϊστορικός οικισμός. Και είναι το μοναδικό στοιχείο που έχουμε για την ύπαρξη αυτού του οικισμού. Από εκεί και πέρα δεν αναφέρεται ούτε ποιος οικισμός είναι, και βέβαια, όπως σας είπα, εδώ δεν υπάρχει σήμανση για να δούμε, για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε τι είναι αυτό που βλέπουμε. Αυτό ήθελα να δείξω, είναι πολύ λίγα αυτά που είπα. Κυρίως ήθελα να αναδείξω το τοπίο αυτό και να τονίσω τη σημασία αυτής της προϊστορικής θέσης. Οι προϊστορικές θέσεις που μπορεί κανείς να θαυμάσει σε συνολότητα, όπως εδώ, δεν είναι πάρα πολλές στην Αττική, είναι λίγες, γιατί είναι οικοδομημένοι σε μεγάλο βαθμό και πολλά έχουν ήδη καταχωθεί κάτω από μεταγενέστερες οικοδομές, όπως έχει γίνει, ας πούμε, στη Νέα Μάκρη, που είναι κοντά εδώ. Και θεωρώ ότι είναι μια θέση η οποία θα μπορούσε να αναδειχθεί, να προστατευτεί, να καθαριστεί, γιατί υπάρχουν και σκουπίδια, και να μην βλέπουμε αυτήν εδώ την θλιβερή πραγματικά εικόνα που μοιάζει σαν να είναι εγκατελειμμένα κτίσματα άγνωστης προέλευσης. Πιθανολογώ ότι αυτό εδώ που βλέπουμε, επειδή ο χώρος είχε χρησιμοποιηθεί και για πολυβολείο, για οχύρωση κατά τη διάρκεια της κατοχής, πιθανώς αυτό εδώ το κτίριο είναι αυτό ακριβώς. Είναι δηλαδή κάποιο οχυρωματική κατασκευή που έχει χτιστεί επί Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Είναι κρίμα όμως να κάνουμε υποθέσεις για όλα αυτά και να μην υπάρχει μια σηματοδότηση που να καλύπτει όλο το χώρο. Θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο αντέχει και στο χρόνο. Δεν έχει μεγάλο κόστος να γίνει. Είναι θέμα απόφασης και είναι θέμα κατανόησης της σημασίας του χώρου για την αξιοποίησή του. Ευχαριστώ όσους θα δουν αυτό το βίντεο. Όσοι θέλετε να έρθετε από κοντά να δείτε το ασκηταριό, αξίζει πραγματικά. Είτε έρθετε με αυτοκίνητο είτε έρθετε με κτέλ. Έχει λίγο περπάτημα, έχει λίγο ανάβαση, αλλά δεν είναι δύσκολο. Αξίζει τον κόπο. Και μακάρι περισσότερος κόσμος να κάνει αυτό. Υπάρχει εδώ, να διαβάσει τι υπάρχει εδώ, για να γίνει περισσότερο γνωστός στο ευρύ κοινό. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.